Γεια σας παιδιά, αυτό το vlog έχει να κάνει με τεχνολογία. Τεχνολογία λοιπόν SimpleTech by GeoArv. Ξεκινάμε να κάνουμε κάποια βιλογκάκια τα οποία θα σας βοηθήσουν στην καθημερινότητα. Λοιπόν, τι θα πούμε σήμερα? Θα πούμε για το ping. Τι είναι το ping? Πώς μετράμε το ping? Πώς βελτιώνουμε το ping? Γίνεται. Λοιπόν, πάμε. Τι είναι αυτό το ping? Λοιπόν, πολλοί νομίζουν λοιπόν πως μια γρήγορη γραμμή ίντερνετ είναι το παν και θα τους λύσει όλα τα θέματα στο gaming. Υπάρχει όμως κάτι που παίζει τρομακτικό ρόλο και αυτό λέγεται ping. Κάποιοι το ξέρετε ήδη αυτό. Το ping λοιπόν είναι ο χρόνος αντίδρασης μια συσκευή σε ένα δίκτυο. Φανερώνει πόσο χρόνο κάνει να απαντήσει ένας υπολογιστής σε έναν άλλον. Το PC, η κονσόλα σου, έτσι, με ένα σερβερ π.χ. Η μονάδα μέτρησης είναι χρόνος και μετριέται σε milliseconds. Έτσι, γι' αυτό βλέπετε 10, 100, 1000, αντίο ζωή. Στο 1000 χάσατε το παιχνίδι, πάμε restart, respawn. Αυτό συμβαίνει λοιπόν, αυτό που θέλουμε είναι να μπορούμε να έχουμε όσο το δυνατόν μικρότερο ping. Θα έχετε παρατηρήσει τι γίνεται, όπως σας είπα και πιο πριν, όταν κάποιος έχει 150-200 ping, που λέμε millisecond ping. Βλέπε Fortnite. Αλλού πατάς, αλλού βρίσκεσαι, πεθαίνεις, δεν το έχεις δει εσύ, ο άλλος έχει καθαρίσει και πάμε παρακάτω. Αν έχετε πάνω από 300, έχετε μπει κατά πάσα πιθανότητα σε λάθος σερβερ ή κάτι πάει πολύ στραβά στο δίκτυό σας και δεν θα παίξετε σωστά. Έτσι. Fact. Θα σας βγάζω έτσι με κίτρινο κάτω κάποια βασικά τα οποία θα μπορείτε να τα δείτε και πιο εύκολα μετά στο replay. Η 200 η γραμμή που τόσο καιρό περιμένουμε όλοι, κάποιοι έχουμε, δεν θα βελτιώσει τα ping σε σχέση με μια 50-30 VDSL, θα σου πω ακόμα καλύτερα, πιο φθηνή. Γιατί η τεχνολογία που χρησιμοποιείται στην καμπίνα κατά πάσα πιθανότητα έχει φτάσει στο όριό της από την 30. Έτσι. Το 30 με 200 δεν αλλάζει τόσο ιδιαίτερα στην καμπίνα την κατάσταση. Άρα θα δείτε διαφορά μόνο αν αναβείτε από ADSL σε VDSL. Πώς μετριέται το ping? Υπάρχουν sites λοιπόν που κάνουν αυτή τη δουλειά και υπάρχουν και εργαλεία. Θα σας πω για site. Το site είναι το speedtest.net, το οποίο κατά πάσα πιθανότητα το γνωρίζετε. Αποτελέσματα λοιπόν ping που θα τρέξετε εκεί κάτω από 30 για την Ελλάδα είναι καταπληκτικό. Αντίστοιχα πάνω από 150 έχει θέμα. Όταν κάνεις τη μέτρηση μην χρησιμοποιήσεις κάποια άλλη συσκευή στο Wi-Fi σου, έτσι, γιατί είναι πολλά που θα χαλάσουν, οπότε καλό είναι να τα έχετε κλείσει όλα και μετά να κάνετε μέτρηση. Fact. Μπορεί να έχεις το πιο γρήγορο πισάκι. Εντάξει, εγώ δεν έχω το πιο γρήγορο, αλλά έχω πάρα πολύ γρήγορο. Δεν αλλάζει το ping. Το ping δεν έχει να κάνει με αυτό. Θα συνεχίσει να έχεις τα θέματα που είχες όποια αναβάθμιση και αν κάνεις στο PC σου. Κάρτα γραφικών, επεξεργαστής, δίσκους κλπ. Και άλλο fact. What the fact. Αν στο speedtest.net έχεις χαμηλό ping και στο παιχνίδι υψηλό, μπορεί να φταίει το παιχνίδι, ο σερβερ συγκεκριμένα. Δοκιμάστε και άλλο παιχνίδι. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι μέσα στο παιχνίδι που μπορείς να διαλέξεις σε ποιο σερβερ θα μιλάς, έτσι. Πώς βελτιώνουμε το ping? Δωρεάν τρόπος. Μετακινήσου πιο κοντά στο modem router σου. Όταν δουλεύεις με Wi-Fi βέβαια, έτσι. Αυτό σημαίνει ότι παίρνω την κονσόλα μου, την πάω κοντά στο router μου. Αν μπορώ να το κάνω. Παίρνω τον υπολογιστή μου, τον βάζω πιο κοντά στο router. Το laptop ακόμα πιο εύκολα κλπ. Αν παίζεις με Wi-Fi, προσπάθησε να το κάνεις αυτό. Με αυτόν τον τρόπο θα βελτιωθεί η μεταξύ του σύνδεση, έτσι. Θα σας εξηγήσω και 2-3 πραγματάκια πιο μετά. Σίγουρα θα πέσουν κάπως τα ping. Όχι τέλεια, αλλά θα πέσουν. Fact. Αν δεν μπορείτε να πάτε PC κονσόλα στο modem, πως πάει το βουνό στο Μωάμεθ. Δηλαδή το modem κοντά στη συσκευή gaming
Θα πρέπει να έχει βέβαια μπριζάκι στον τοίχο τηλεφωνικό, ώστε να πάρεις το modem, να το βάλεις εκεί και να έχεις το καλώδιο και τα λοιπά, να φτάνουν και οι ιστορίες. Καταλαβαίνουμε όλοι αυτό, έτσι. Όχι πάντα εύκολα, απλά είναι ένας τρόπος για βελτίωση. Τώρα, τύχη, πατώματα, όροφοι, βιβλιοθήκες, σκρίνια και άλλα τέτοια έπιπλα και αντικείμενα μειώνουν το Wi-Fi σήμα και προκαλούν σίγουρα πρόβλημα στο ping. Αν έχετε τέτοια εμπόδια, να συνδέσετε στα 2,4 με το router και όχι με τα 5 GB, παρότι είναι πιο γρήγορο, γιατί εμφανίζει το 5 GB μεγαλύτερα προβλήματα στο να περνάει το σήμα εμπόδια, έτσι, να διαπερνάει τείχους κλπ. Δηλαδή αν είναι σε δύο δωμάτια παρακάτω router, μην συνδεθείτε στο δωμάτιό σας με 5, συνδεθείτε με 2,4. Μπορεί να είναι λίγο πιο αργό ή αρκετά πιο αργό, αλλά στο gaming δεν αλλάζει, στο download αλλάζει μόνο. Κάντε το, θα δείτε διαφορά. Βασικό θέμα, έτσι. Το router μην τον καταχωνιάζετε, ψηλά, όσο πιο ψηλά γίνεται. Βιβλιοθήκη πάνω, σκρίνιο πάνω, δεν έχετε τίποτα από αυτά, βιδώστε το ψηλά, τραβήξτε μια γραμμούλα τα καλωδιάκια να μην φαίνονται όμορφα και ψηλά. Όσο πιο ψηλά, τόσο πιο καλή διασπορά έχει μέσα διάχυση, έχει το σήμα του Wi-Fi. Κλείστε τα προγράμματα στον υπολογιστή σας ή στο δίκτυό σας γενικότερα. Όταν τρέχετε προγράμματα την ώρα που παίζετε, Netflix, YouTube, Torrents, κατεβάζετε, ανεβάζετε, δεν ξέρω τι άλλο κάνετε, αυτό έχει impact στα pings. Για όλες τις συσκευές ισχύει αυτό, έτσι. Η τηλεόρασή σας, το smartphone, το tablet, οποιαδήποτε συσκευή συνδέεται μέσα σε ένα δίκτυο, laptop, αδελφή, αδελφού, οτιδήποτε. Σταματήστε λοιπόν να κάνετε download όταν παίζετε, 100%. Προγράμματα που δεν απαιτούν ίντερνετ δεν προκαλούν προβλήματα στα pings. Word, Excel. Προσέξτε μην ξεκινήσει κανένα update μόνο, έτσι. Συνεχίζουμε. Μειώστε τον αριθμό συσκευών στο Wi-Fi. Βγάλτε συσκευές που συνδέονται στο Wi-Fi αν πάτε να παίξετε και έχετε θέματα. Δηλαδή τα αδέλφια σας έξω. Το YouTube. Θα βλέπετε μόνο JOR. Αυτό επιτρέπεται. Netflix. Επίσης. Όποιος βλέπει ταινία εκείνη τη στιγμή και εσείς παίζετε, ping. Η απλή router και οι συνδέσεις ίντερνετ δεν είναι για δεκάδες συσκευές. Έτσι. Αυτό σημαίνει ότι κάθε μία τρώει και δεν μπορεί να κανονίσει ο router ποια θα έχει προτεραιότητα. Πολύ ακριβοί router το κάνουν αυτό. Αν το έχετε αυτό θα το ξέρετε αυτό, οπότε δεν χρειάζεται να σας το πω. Άρα απευθύνομαι στον κόσμο που δεν το ξέρει. Αφαιρέστε συσκευές που είναι συνδεδεμένες στο router σας. Εδώ π.χ. έχουμε φώτα. Υπάρχουν ψυγεία, υπάρχουν πλυντήρια, υπάρχουν έξυπνοι διακόπτες θέρμανσης, υπάρχουν 1002. Δεν θα τα κλείσετε όλα, προφανώς δεν θα πάτε στο σκοτάδι, έτσι, θα γυρίσουμε πίσω Ice Age, αλλά μειώστε. Λοιπόν, fact, αν έχεις κόσμο στο σπίτι σου που κάνει χρήση ίντερνετ μέσω Wi-Fi και δεν μπορείς να κάνεις κάτι γι' αυτό, καλωδιάκι στην κονσόλα ή στο PC σας από το router και καθαρίσατε. Είναι το καλύτερο. Παίξτε σε local servers. Αυτό σημαίνει ευρωπαϊκούς servers για την Ελλάδα, έτσι. Οι ελληνικοί δεν υπάρχουν, δεν το συζητάμε καν. Προτιμάτε τους ευρωπαϊκούς. Αυτό φυσικά κατεβάζει τα pings. Το ξέρετε οι πιο πολλοί, αν όχι όλοι. Κάποια παιχνίδια σε αφήνουν να σορτάρεις και τους servers, γιατί στην Ευρώπη π.χ. έχει 15 servers. Πολωνία, Γερμανία, Αγγλία. Του σορτάρεις ένα ping και πας στο πιο ωραίο, έτσι, το πιο χαμηλό ping ή το πράσινο, γιατί κάποια είναι πράσινα, κόκκινα, κίτρινα. Βελτιστοποιήστε έτσι λίγο το gaming. Συνδέστε τις gaming συσκευές στο router modem με καλώδιο, όπως είπαμε πριν, βασικότατο. Αυτό αν μπορείτε να το κάνετε τώρα. Σταματάτε να βλέπετε το βίντεο και πάτε και το κάνετε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Καλώδιο λοιπόν router μέχρι το PC ή την κονσόλα. Όχι πάντα εύκολο λόγω απόστασης και ομορφιάς. Η μαμά ή η γυναίκα θα αρχίσει να φωνάζει, αλλά είναι σημαντικό, παιδιά, είναι gaming. Είναι πιο σημαντικό από το αισθητικό κομμάτι.
Κάντε το για δοκιμή, έτσι, επίσης. Πάρτε ένα καλωδιάκι τεράστιο, 10 μέτρο, 20 μέτρο, δεν ξέρω τι χρειάζεστε. Τραβήξτε ένα καλώδιο να δείτε ότι θα φτιάξουν τα ping. Γιατί αυτό σημαίνει ότι έχετε θέμα μέσω του Wi-Fi. Άρα μετά κάνετε τα προηγούμενα που σηκώστε το ψηλά το router μόνιμα, όχι κρατάμε και παίζουμε. Και έτσι θα καταλάβετε ότι μπορούν να βελτιωθούν τα ping σας με τέτοιους τρόπους, συνδέοντας προσωρινά έστω ένα καλώδιο modem router PC κονσόλα. Κάντε επανεκκίνηση το router modem. Καμιά φορά κολλάνε, έτσι, και κολλάνε συχνά ή χρειάζονται. Εγώ το κάνω μια φορά την εβδομάδα, έτσι. Κάντε το κι εσείς. Καλοί κακοί το θέλουν. Κάποιοι το κάνουν και αυτόματα, προγραμματισμένα. Βάλτε το να το κάνει, θα το δείτε. Καλέστε τον internet provider για βλάβη. Αν τα pings δεν φτιάχνουν με τίποτα και speed test πρόβλημα και αυτό, σπάστε τους τα νεύρα τώρα. Ο τεχνικός όμως που θα έρθει, εφόσον τον ψήσετε και έρθει, γιατί πρέπει να τους ψήσουμε κιόλας, και θα μετρήσει τη γραμμή σας κάτω, θα σας πει την πραγματική ταχύτητα που πιάνετε και μπορείτε να πιάσετε, έτσι. Αν έχετε προβλήματα με τις μετρήσεις στο σπίτι σας σε σχέση με αυτό που σας είπε κάτω και δεν βλέπετε τα νούμερα που σας τα είπε ο τεχνικός, μπορεί να φταίει και η τηλεφωνική καλωδίωση που έχετε στο σπίτι, που πάει δηλαδή από κάτω ή απ' έξω από το σπίτι μέχρι μέσα στο σπίτι σας. Αν συμβαίνει αυτό, χάσατε. Εδώ λοιπόν θέλει ηλεκτρολόγο να αλλάξει καλωδίωση, να βρει το πρόβλημα, ή αλλάζετε σπίτι. Τόσο φτηνά και τόσο εύκολα. Βελτιώνουμε το ping με κόστος βέβαια τώρα εδώ. Αλλαγή modem router, αγορά καλύτερης συσκευής από αυτές που δίνουν οι providers, ή πλέον δεν δίνουν οι providers, οπότε παίρνετε εσείς μια καλύτερη. Εδώ βλέπουμε στην εικόνα τον Darth Vader σε router modem. Ένα tip εδώ. Μάθετε ότι υποστηρίζει ο provider τη συσκευή που πάτε να αγοράσετε. Καλώντας τους να σας κάνουν μια πρόταση ή 2-3 προτάσεις ανάλογα τα οικονομικά. Διαφορετικά θα μπλέξετε με ρυθμίσεις που εσείς θεωρείτε σωστές ή δεν θα μπορούν να σας τις δώσουν από τον provider και είναι χειρότερο. Τις κεραιόλες που βλέπετε στο μοντεμάκι εδώ δεν είναι σημαντικό. Υπάρχουν modems καταπληκτικά και πανάκριβα που δεν έχουν ούτε μια κεραία απ' έξω. Οι κεραίες είναι να είχαμε να λέγαμε, έτσι. Πιο πολύ για τα LED εδώ που βλέπουμε. Αλλαγή πακέτου ίντερνετ. Όπως είπαμε, κάντε αναβάθμιση στη γραμμή, θα βελτιωθούν τα ping μόνο όμως αν έχετε ADSL 24. Δηλαδή αυτό το ξέρετε γιατί το κάνω, 24 δεν υπάρχει, 24 είναι μέχρι. Αν έχετε VDSL παίζει να μην δείτε και καμία διαφορά. Βέβαια η ταχύτητα του download και του upload είναι κέρδος. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε το router που έχω εγώ. Έτσι, είναι ο 7590 Fritzbox. Είναι ακριβή, κάνει πάρα πολλά, τηλεφωνικό κέντρο. Εντάξει, δεν κάνει τον καφέ που θέλω εγώ, αλλά δεν πειράζει. Ελπίζω να σας βοήθησα. Θα κάνουμε πιο συχνά, εφόσον θέλετε, και γράψτε εδώ στα σχόλια αν θέλετε, να κάνουμε μερικά τεχνικά τέτοια vlogάκια ή lives και να συζητάμε και να λύνουμε θεματάκια και απορίες που έχετε. Καλή συνέχεια.